Γεια σας παιδιά, είμαι ο Super Gamer 11 και σήμερα θα δείτε ένα λίγο πιο διαφορετικό βίντεο. Ωραία, θυμάστε πριν 4 χρόνια που είχα κάνει ένα τραγούδι που λέγονταν τραγούδι για το subscribe? Έχει γίνει short πλέον. Ναι, τέλος πάντων. Το κάνει short το YouTube. Δεν μου άρεσε αυτό το YouTube, αλλά τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Τέλος πάντων, αποφάσισα να κάνω μια δεύτερη έκδοση για το τραγούδι που είναι η ίδια ακριβώς στίχη, οι ίδιοι, απλά είναι διαφορετική η φωνή μου και αυτή τη φορά ξέρω τους στίχους που είναι οι ίδιοι ακριβώς και δεν λέω ό,τι να είναι. Ναι, όπως στο προηγούμενο. Τέλος πάντων, να μην τα απολυλογώ, πάμε στο τραγούδι. Επίσης, άμα δεν θέλετε να πεθάνετε από το cringe, σας προτείνω να μην το ακούσετε, αλλά άμα είστε γεροί άνθρωποι και μπορείτε να επιζήσετε, τι να σας πω, συνεχίστε το βίντεο. Πάμε τώρα στο τραγούδι. Γεια σας παιδιά, γεια σας παιδιά. Σας πήρα τηλέφωνο και σας πάτε γεια σας παιδιά, γεια σας παιδιά. Κάντε like και subscribe παιδιά. Και μια εγγραφή, βάλτε και ένα comment. Και μια εγγραφή και συν ένα comment. Μην βάλετε dislike, είναι πολύ απλό. Βάλτε τώρα like ή αλλιώς το διάολο. Βάλτε ένα like, είναι αριστερά σας. Είναι πολύ εύκολο, κουμπί αριστερά σας. Μην βάλετε dislike, παρόλο που είναι δεξιά. Παρόλο που είναι εύκολο, μην βάλετε δεξιά. Γι' αυτό. Ή μην βάλετε like ή φύγετε από το βίντεο χωρίς κανένα dislike. Γιατί το dislike θα πάτε φυλακή και μην μου το βάζετε dislike, γι' αυτό στη φυλακή.